Κύριε Πρόεδρε, δώστε μου, σας παρακαλώ, 2 λεπτά παραπάνω να σας διηγηθώ μια ιστορία. Την ιστορία της κυρίας Ειρήνης. Πιστεύω ότι ενδιαφέρει, διότι συνδέει τις ανάγκες κοινωνίας με το νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια που εσείς ονομάζετε διαφάνεια, ανταγωνισμός και προστασία των ευάλωτων. Κυρία Ειρήνη, μητέρα μονογονικής οικογένειας, σκλήρυνση κατά πλάκας, 70% αναπηρία, εισόδημα 550 ευρώ από επίδομα. Δεν ανήκει στους ευάλωτους, γιατί μέχρι πρόσφατα δούλευε για να συμπληρώσει το εισόδημά της. Το 2006 είχε μπει εγγύητρια σε ένα δάνειο που είχε πάρει ένας γείτονάς της από το ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Το 2013 της ήρθε ειδοποίηση να αποπληρώσει 40.000 ευρώ στη Eurobank. Γιατί στη Eurobank το δάνειο είχε πέσει και οι δύο τράπεζες είχαν συγχωνευτεί. Ακόμα δεν ξέρει πώς έφτασε να χρωστάει 40.000 ευρώ. Τι είναι το κεφάλαιο, τι είναι οι τόκοι, τι είναι οι περιμέρειες. Ούτε σε ποιον μπορούσε να μιλήσει για να μάθει. Ούτε καν τι δικαιώματα έχει. Αυτό που της είπαν ευθύς αμέσως είναι ποιες είναι οι υποχρεώσεις της. Από εδώ και πέρα θα είναι στον τηρεσία. Κάτι σαν ένα οικονομικό βραχιολάκι φυλακής. Μια στραβή και ξαναμπαίνεις μέσα. Έκανε διακανονισμό. 216 ευρώ το μήνα. 40 ευρώ για το κεφάλαιο, 40 ευρώ για τους τόκους το μήνα, στη Eurobank, το μισό δηλαδή περίπου επίδομά της. Για 9 συναπτά χρόνια πλήρωνε επιμελέστατα, με τεράστιες θυσίες δικές της και της μάνας της. Πλήρωσε κοντά στα 20.000 ευρώ. Όμως ακούστε, το 2022 ενημερώθηκε ότι από αυτό το ποσό που κατέβαλε τόσο καιρό στη Eurobank, 13.000 ευρώ, αντί να πάνε στην PQH, πήγαν στην Dovalio. Ούτε την PQH ήξερε, ούτε την Dovalio, ούτε γιατί πλήρωνε αυτές αντί για την Eurobank. Το δάνειο της είχε αλλάξει πάλι χέρια, χωρίς να το μάθει. Και τώρα έπρεπε να διεκδικήσει 13.000 ευρώ δικά της χρήματα από την Dovalio για να τα πάει στην PQH. Ξεκίνησε με δικηγόρο. 1.000 ευρώ. 5 δόσεις δανείου. Τελικά πήρε ένα ποσό από την Dovalio, όχι όμως το σύνολο, πήρε 5.000 ευρώ. Και αυτά δεσμευμένα στο λογαριασμό της. Γιατί μόνο 5.000 ευρώ. Διότι της είπαν τις πρώτες 8.000 ευρώ, τις είχε δώσει στη Eurobank. Η Eurobank λέει με τη σειρά της ότι έδωσε στο Dovalio. Η Dovalio λέει ότι εγώ δεν τα έχω. Ζήτησε δοσολόγιο. Η Eurobank δεν το έδωσε ποτέ. Η Dovalio μόνο από το 2022 και πέρα. Ενώ οι τόκοι τρέχουν κανονικά στο σύνολο του ποσού. Όχι αυτό το οποίο, το υπόλοιπο το οποίο έχει η ίδια, αλλά το υπόλοιπο το οποίο βλέπει η PQH. Συγγνώμη αν αντιλαμβάνεστε την παραφροσύνη. Ούτε Netflix. Της είπαν ότι πρέπει να πάει πάλι δικαστικά. Διότι αλλιώς η PQH θα της πάρει το σπίτι. Με απλούς υπολογισμούς αυτά θα πάρει ακόμα έναν χρόνο, παραπάνω ίσως. Και νέα αμοιβή στη δικηγορική εταιρεία. Με αυτά και με αυτά, μια προσάυξη τουλάχιστον 10% του δανείου της, χωρίς να φτύσει τίποτα. 20 ακόμα δόσεις δανείου. 1,5 ακόμα χρόνο αποπληρωμής. Αν όλα πάνε καλά για εκείνη. Η αλήθεια είναι μία. Οι τράπεζες ούτε ξέρουν ποια είναι η κυρία Ειρήνη, ούτε τους ενδιαφέρει, ούτε οφείλουν να την ενημερώσουν. Πώς έφτασε να χρωστάει και σε ποιον. Ούτε καν να της δώσουν αληθινές επιλογές για να επιβιώσει. Για τις τράπεζες η κυρία Ειρήνη είναι ανώνυμη. Και είναι ανώνυμη επειδή είναι καλή διότι πληρώνει στην ώρα της. Ένας αριθμός απλά χαμένος μεταξύ μηχανημάτων. Με δικούς σας νόμους. Και νόμους του ΣΥΡΙΖΑ. Σας παρακαλώ λοιπόν κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, όσο θα συζητούμε αυτό το νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια που εσείς ονομάσατε διαφάνεια ανταγωνισμός και προστασία ευάλωτων, προσπαθήστε να μην κάνετε το ίδιο λάθος με τις τράπεζες. Δεν μιλούμε για αριθμούς. Μιλάμε για ανθρώπους. Αγαπητές συναδέλφες και αγαπητοί συνάδελφοι, έχετε ζήσει ποτέ πτώχευση ή την εμπειρία ενός δανειολήπτη που οδεύει προς την πτώχευση? Δεν ρωτάω με καμία διάθεση ειρωνίας ή δραματοποίησης. Ρωτάω διότι για έναν άνθρωπο που δεν την έχει ζήσει, είναι δύσκολο να ταυτιστεί με τα συναισθήματα που συνοδεύουν αυτή τη διαδικασία. Τα κυριότερα είναι 3. Πρώτον, φόβος.
Φόβος ότι αύριο θα έρθει ο δικαστικός κλητήρας και θα σου παραδώσει ένα χαρτί που λέει ότι κάπου εδώ όλα τελειώνουν. Φόβος που σε παγώνει όταν χτυπάει το τηλέφωνο και δεν φαίνεται ποιος σε καλεί. Που σε κάνει να μην θες να σηκωθείς από το κρεβάτι. Δουλεύεις σαν σκυλί, αλλά δεν χτίζεις τίποτα ούτε για σένα ούτε για την οικογένειά σου. Μια στραβή, μια ασθένεια, ένας κορονοϊός, μια πλημμύρα και τέλος όλα. Το δεύτερο συνέστημα, πιο ενδιαφέρον, αν θέλετε, είναι χειρότερο. Νιώθεις ντροπή. Ντροπή ότι έπαιξες και έχασες. Νιώθεις ντροπή ότι σε εμπιστεύτηκαν άνθρωποι και εσύ τους κρέμασες. Ή ότι εμπιστεύτηκες εσύ τους λάθος ανθρώπους και σε κρέμασαν. Ότι ανοίχτηκες και δεν υποθήκευσες μόνο το δικό σου μέλλον, αλλά και το μέλλον των παιδιών σου. Ντρέπεσαι να κοιτάξεις τη σύντροφο ή το σύντροφό σου στα μάτια. Όλα όσα χτίσατε μαζί τόσα χρόνια είναι τώρα στον αέρα. Το τρίτο συνέστημα είναι ότι νιώθεις χαμένος. Το περιέγραψε πολύ καλά ένας φίλος. Είναι σαν να έχεις χάσει το διαβατήριο και το πορτοφόλι σου σε μια χώρα που κανένας δεν μιλάει τη γλώσσα σου. Δεν ξέρεις τι να κάνεις και σε ποιον αποταθείς. Τα τρία συναισθήματα λειτουργούν μαζί και συσσωρευτικά. Οδηγούν στην απόγνωση. Συχνά στην κατάθλιψη. Πολλές φορές τη διάθεση να τερματίσει την ίδια σου τη ζωή. Όχι δικά μου λόγια. Ψυχολόγων. Δεν θες να ζεις άλλο με το βάρος που επομίστηκες, αλλά δεν θες κιόλας να το περάσεις στην οικογένειά σου. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να το πω. Το κοκκίνημα ενός δανείου είναι καταδίκη. Έτσι νιώθει η κυρία Ειρήνη που δεν πήρε καν δάνειο. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν 1 εκατομμύριο συμπολίτες μας που βιώνουν την ίδια εμπειρία. Αλλά η κυρία Ειρήνη νιώθει μόνη. Σαν να έχει χάσει το πορτοφόλι και το διαβατήριό της σε μια χώρα που κανένας δεν μιλάει τη γλώσσα της. Φανταστείτε λοιπόν τη χαρά της. Όταν άκουσε ότι αυτή η κυβέρνηση με μεγάλες τυμπανοκρουσίες ήταν έτοιμη να προσφέρει λύση στο πρόβλημά της. Ότι θα περάσει νομοσχέδιο που αφορά τα κόκκινα δάνεια, που θα ανακουφίσει χιλιάδες νοικοκυριά, που θα κουρέψει μέχρι και 68% και ότι θα προστατεύσει τους ευάλωτους. Αυτά δεν λέτε στον κόσμο, κύριε Υπουργέ. Αυτό που δεν φαντάστηκε ποτέ είναι ότι το νομοσχέδιο που συζητούμε σήμερα δεν κάνει τίποτα από όλα αυτά, ούτε για εκείνη ούτε για χιλιάδες νοικοκυριά. Αφορά μήπως μια ευρία αντιμετώπιση του ιδιωτικού χρέους? Όχι. Αφορά μια νέα προσπάθεια διάσωσης της πρώτης κατοικίας? Ούτε. Αφορά μήπως τους αγρότες που έχουν υποθηκεύσει το χωράφι από το οποίο βγάζουν το εισόδημά τους? Ούτε αυτό. Μήπως αφορά διανοητές που παρότι είναι οι τράπεζες να πάρουν δάνειο με ελβετικό φράγκο? Όχι. Μήπως τουλάχιστον βοηθάει το συμψηφισμό οφειλών προς το δημόσιο? Ούτε. Ή μήπως τη δυνατότητα ενός δανειολήπτη να αγοράσει το δάνειο του πριν μεταβαστεί, όπως είχαμε προτείνει εμείς στο ΠΑΣΟΚ, σε τιμή μικρότερη της ονομαστικής του αξίας? Προφανώς όχι. Αφορά μήπως τη σύνδεση του κώδικα δεοντολογίας που επιβάλλει η Τράπεζα της Ελλάδας στις τράπεζες με κανόνες που προστατεύουν το δανειολήπτη? Ούτε αυτό. Διευρύνει μήπως τα κριτήρια για να ονομαστεί ένας δανειολήπτης ευάλωτος? Όχι. Ή μήπως είναι ένας νόμος που θα προστατεύσει κάποια έστω από τα δικαιώματα των εγγυητών που οι τράπεζες τους επιβάλλουν να αποποιηθούν? Όχι. Θα δώσει κίνητρα σε καλούς πληρωτές? Όχι. Μήπως τουλάχιστον προσφέρει τη δυνατότητα στους δανειολήπτες των τιτλοποιημένων δανείων που αφορούν τη μεγάλη πλειοψηφία των δανειοληπτών να έχουν κάποια δικαιώματα όπως αυτά των δανειοληπτών των οποίων τα δάνεια πουλήθηκαν? Όχι. Τίποτα από όλα αυτά. Αυτό που κάνει το νομοσχέδιο είναι 3 πράγματα. Πρώτον, ενσωματώνει την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μην λέτε ότι είναι δικό σας νομοσχέδιο αυτό. Και από αυτήν ακόμα έχετε παραλείψει να αξιοποιήσετε το ένα κομμάτι που αφορά τους δανειολήπτες. Και τη δυνατότητά τους να προσφεύγουν, αν η προσφορά της τράπεζας για διακανονισμό δεν συνάδει με τις αξίες και τα εργαλεία που προβλέπονται στον κώδικα διοντολογίας. Δεύτερον, αλλάζει τους κανόνες λειτουργίας του εξοδικαστικού μηχανισμού. Ελάχιστα. Δίνει το δικαίωμα στους δανειολήπτες να γνωρίζουν, προσέξτε, το κεφάλαιο, το επιτόκιο, τις προμήθειες και τα έξοδα που πληρώνουν. Για τα αυτονόητα δηλαδή συζητάμε. Δεν έχει καμία πρόβλεψη από αυτά που είδαμε εμείς, άκουσα τον εισηγητή σας και πήρε διαφορετική θέση, για το ιστορικό, το πώς φτάσαμε εκεί. Δείξτε μου που είναι. Μακάρι να υπάρχει, αλλά δεν το βρήκα. Και όλα αυτά για ένα μηχανισμό που κατά γενική ομολογία έχει από ό,τι έχει να λειτουργήσει. Και τρίτον, αφορά τα ζητήματα που αφορούν την επέκταση του Ηρακλή.
για να μπουν όλες τις τράπεζες και οι περιφερειακές στον Ηρακλή και να δημιουργεί ο πολυπόθητος για σας πέμπτος πυλώνας. Και αυτό αφορά την κυρία Ειρήνη Πώς. Ξέρω τι θα πείτε. Γιατί αυτά λέτε και στον τύπο. Με τον εξοδικαστικό διευκολύνουμε διανοιολήπτες να κάνουν διακανονισμό. Ωραία, πόσους. 270 δις στο ιδιωτικό χρέος, 90 δις στα κόκκινα δάνεια στα φαντς και 10 στις τράπεζες, 100 δις δηλαδή. Και πόσες έχουν ρυθμιστεί εξοδικαστικά μέχρι σήμερα? 3,5 δις, το 3,5%. Από αυτά, ένα στα τρία δάνεια ξανακοκκινίζουν μέσα στο εξάμεινο. Και θα τα φτάσετε πόσο? 7, 8, ούτε 10%. Και ας πάμε στους ευάλωτους. Θα πείτε, διότι αυτό λέτε, διορθώνουμε πρακτικά ζητήματα του φορέα επαναπόκτησης κατοικίας. Για ποιον, για τους ανελήπτες? Όχι, για τα φαντς. Και πόσοι από το 1 εκατομμύριο συμπολίτες μας που έχουν κόκκινα δάνεια αφορά αυτό το μέτρο που και έχουν εμπιστευτεί μέχρι σήμερα το φορέα? 200.000. 50.000. 10.000. Όχι. 130 άτομα. Προφανώς. Γίνεται με την προοπτική λειτουργία τους όμως. Το ενδιάμεσο πρόγραμμα. 130 άτομα. Αυτό είναι λύση. Τη διόρθωση ενός μηχανισμού που σήμερα αφορά το 0,00013% του προβλήματος. Και όλες τις ουσιαστικές αποφάσεις, όπως είπατε, όπως είπε ο εισηγητής σας, παραπέμπει σε υπουργική απόφαση. Γιατί? Διότι σας ενδιαφέρει να διαπραγματευτείτε με τα φαντς. Αν σας ενδιαφέρουν οι διανοηλήπτες, δεν χρειάζεται να τα παραπέμψετε. Θα πείτε επίσης ότι αυξάνουμε τον ανταγωνισμό των τραπεζών. Γιατί αυτό λέτε? Σωστά. Βάζετε τα φαντς να δίνουν δάνεια. Δίκοπο μαχαίρι και το ξέρετε. Αυξάνει τον ανταγωνισμό, ναι, αλλά αυξάνει και το κίνητρο ανθρώπων σε απόγνωση να πάρουν δάνειο με χειρότερους όρους, ελπίζοντας σε λίγο παραπάνω χρόνο. Και πού βρίσκονται σήμερα οι δανειολήπτες σε απόγνωση? Στα φαντς. Που σήμερα αποκτούν το δικαίωμα να δώσουν δάνειο. Είναι σαν να δίνει σε καζίνο το δικαίωμα ψυχολογικής υποστήριξης σε άνθρωπο που έχει θυστεί στον στόχο. Το κίνητρο δεν είναι να σώσουν τον άνθρωπο τα καζίνο, αλλά να το βάλουν μέσα, πιο βαθιά, για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Η αλήθεια είναι μία. Ότι για ακόμα μια φορά περνάτε ένα νομοσχέδιο που αφορά τις τράπεζες και τα φαντς και όχι τους δανειολήπτες. Μα θα μου πείτε, it's the economy, stupid. Οι τράπεζες είναι η οικονομία. Και εκεί ακριβώς είναι η διαφορά μας. Για μας, κύριε Υπουργέ, η κυρία Ειρήνη is the economy, stupid. Εσείς πιστεύετε ότι για να σώσουμε τους δανειολήπτες πρέπει να έχουμε ισχυρές τράπεζες. Εμείς πιστεύουμε ότι για να σώσουμε τις τράπεζες πρέπει να έχουμε ισχυρούς δανειολήπτες. Από αυτή τη θεμελιώδη διαφορά πηγάζει και η διαφορετική μας νοοτροπία. Διότι σήμερα και την κοινωνία και την οικονομία τις κρατάτε καθυλωμένες. Τη Χίνα με τα χρυσά αυγά, εσείς συνεχίζετε να σκοτώνετε τη Χίνα. Γιατί λέω έτσι? Διότι η κυρία Ειρήνη είναι ζωντανή και θέλει να παλέψει. Θέλει να ζήσει μια ζωή με το κεφάλι ψηλά, να αποπληρώσει την υποχρέωτησή της που άλλοι της φόρτωσαν, αλλά και να αφήσει κάτι ως το παιδί της να ζήσει, να σπουδάσει, να γίνει κομμάτι της κοινωνίας. Τουλάχιστον το σπίτι που της άφησαν οι γονείς της. Και εσείς την τρέχετε από τον Άνα στον Καϊάφα, χρεώνοντάς την όλο και περισσότερα, χωρίς να ξέρει τι χρωστάει, σε ποιον, γιατί και από πού να πιαστεί. Έχει ελάχιστα δικαιώματα και αυτά που έχει τις τα περνάτε κόσκινο. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Μπας και χάσουν οι τράπεζες από αυτά που πρέπει να εισπράξουν. Μα θα μου πείτε πάλι κι αν η κυρία Ειρήνη είναι πονηρούλα, όπως αρέσκεστε να λέτε για τους κακοπληρωτές. Παρεπιπτόντως, ωραία επιλογή φράση, κύριε Υπουργέ, τους μόνους δανειολήπτες που εξανθρωπίσατε είναι τους ανθρώπους που δεν πληρώνουν τα δανειά τους. Αλλά αλήθεια, μετά από 12 χρόνια και 3 απανωτές κρίσεις, οικονομική 10 χρόνια, υγειονομική 3 χρόνια, κλιματική τα τελευταία 2 τουλάχιστον. Πόσοι από τους μικρούς δανειολήπτες πιστεύετε εσείς ότι είναι κακοπληρωτές? Πόσοι από τους Θεσσαλούς που γυρνίζουν φέτος τα δανειά τους θα αποκαλέσετε αύριο πονηρούλιδες, κύριε Υπουργέ? Αφού ξέρετε πολύ καλά, μπαταξίδες, πονηρούλιδες, κακοπληρωτές
είναι όσοι νιώθουν πολύ μεγάλοι για να πτωχεύσουν. Κυρία Ελλήνη δεν νιώθει τόσο μεγάλη. Και φοβάται. Και πληρώνει καλά. Όπως η μεγάλη πλειοψηφία των δανειοληπτών, αν μπορούν πληρώνουν. Μήπως λοιπόν με αυτό το μύθο σχεδιάζεται γύρω-γύρω από το πρόβλημα και δεν μπαίνετε στην ουσία. Μήπως με το φόβο, μήπως χάσει μία τράπεζα ένα ευρώ, εσείς έχετε χάσει την επαφή σας με την πραγματικότητα των κόκκινων δανείων. Γι' αυτό το Πασόκ δεν έφερε μόνο μία πρόταση για τα δάνεια και το ιδιωτικό χρέος, έφερε 7. Και τον νόμο Κατσίλη εμείς τον φέραμε, και για την προστασία της παραγωγικής αγροτικής γης, και για τη δυνατότητα εξαγοράς του δανείου πριν μεταβαστεί, και για το συμψηφισμό για οφειλές προς το δημόσιο και για τις δόσεις αποπληρωμής, και για αυτούς που είχαν δανειστεί με ελβετικό φράγκο, και για τους εγγυητές, και για τους κανόνες δεοντολογίας στα φαντς. Βλέπετε κάτι κοινό στις προτάσεις μας. Αφορούν ανθρώπους, όχι τράπεζες. Αφορούν ανθρώπους που αν νιώσουν πιο δυνατοί θα κάνουν και τις τράπεζες πιο δυνατές. Διότι θα μπουν στην παραγωγική διαδικασία. Αφορούν χιλιάδες νοικοκυριά που σήμερα είναι στην οικονομική αδράνεια διότι έκαναν ένα λάθος μέσα σε τρεις απανωτές κρίσεις. Λοιπόν κύριε Υπουργέ, αν δεν μπορείτε να δείτε τον άνθρωπο πίσω από το δάνειο, τουλάχιστον δείτε ότι οι άνθρωποι μπορεί να απογειώσουν την οικονομία με τη δουλειά, την κατανάλωση και τις επενδύσεις τους σήμερα είναι με τα χέρια δεμένα. Και αυτό το νομοσχέδιο δεν τα λύνει. Γι' αυτό δεν μπορούμε να ψηφίσουμε το νομοσχέδιο σημερινή μορφή και θα το καταψηφίσουμε της αρχής. Ένα νομοσχέδιο που λέει ότι λύνει το πρόβλημα, ενώ στην πραγματικότητα αγοράζει χρόνο για εσάς, για τις τράπεζες και για τα funds, δεν είναι νομοσχέδιο που χρειάζεται η ελληνική κοινωνία. Προφανώς θα ψηφίσουμε την Ευρωπαϊκή Οδηγία, όπως κάνουμε πάντα, αλλά το δικό σας κομμάτι υπολείπεται και των αναγκών της κοινωνίας και των δυνατοτήτων της οικονομίας και κυρίως της επικοινωνιακής σας τακτικής. Οπότε για το όνομα του Θεού, κύριε Υπουργέ, σταματήστε να πουλάτε στην κυρία Ειρήνη ότι φέρατε λύση για το δράμα που ζει, ότι φέρατε ένα νομοσχέδιο που αφορά τη διαφάνεια, τον ανταγωνισμό και την προστασία των ευάλωτων. Διότι δεν κάνει τίποτα από όλα αυτά. Το μόνο που καταφέρνετε έτσι είναι να προσβάλλετε την νοημοσύνη της και την απόγνωσή της. Και αυτό κάνει κακό σε εσάς, αλλά κάνει κακό και σε όλους μας στο Κοινοβούλιο. Ευχαριστώ πολύ.